Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στη σημερινή εκπομπή θα μιλήσουμε για τα αποτελέσματα της Eurovision. Δηλαδή, το πώς έκανε vote η κάθε χώρα. Θα αναλύσουμε βασικά περίπου τι πόντους έδωσε η κάθε χώρα όταν ψήφιζαν οι κριτικές επιτροπές. Και στο δεύτερο part ουσιαστικά αυτού του βίντεο θα μιλήσω λίγο για έτσι πράγματα πιο conspiracy για τη Eurovision, επειδή υπάρχουν αρκετά έτσι που ακούγονται γενικά και στο διαδίκτυο, οπότε να τα συζητήσουμε και αυτά. Θέλω να ξεκινήσω να πω με το πώς ψήφισαν οι χώρες και πράγματα που πρόσεξα εγώ. Είχαν πολιτικά συμφέροντα, ψήφισαν αμερόληπτα. Πώς ψήφισαν οι χώρες? Πάμε να δούμε. Πρώτη χώρα που έδωσε τους πόντους της κριτικής επιτροπής ήταν η Σουηδία, η οποία, εντάξει, θα επικεντρωθώ παραπάνω στην Ελλάδα επειδή μας ενδιαφέρει νομίζω η Ελλάδα παραπάνω. Πάμε στην πρώτη χώρα που είναι η Σουηδία. Η Σουηδία έδωσε 0 πόντους στην Ελλάδα, η κριτική της επιτροπή. Τι να πω, μετά είχαμε το Αζερβαϊτζάν, το οποίο όπως αναμενόμενο είναι να μην δώσουν ούτε έναν πόντο στην Ελλάδα. Έδωσαν 12 πόντους στο Ισραήλ, που δεν το περιμέναμε, επειδή το Αζερβαϊτζάν είναι παρόμοιο στυλ χώρας με την Τουρκία, από ό,τι όσο ξέρω. Οπότε, ναι, δεν περίμενα να δώσουν πόντους στο Ισραήλ, επειδή ξέρω ότι η Τουρκία και το Ισραήλ έχουν κάποιες έτσι μικροτριβές μεταξύ τους, αλλά παίζουν και εκεί συμφέροντα. Τέλος πάντων, τρίτη χώρα που έδωσε τη βαθμολογία της είναι η Μάλτα. Έδωσε 10 πόντους στην Ελλάδα, το οποίο δεν το περίμενα. Και στην Αρμενία έδωσε το 12. 12 points to Αρμένια. Από πού και ως πού? Μάλτα, Αρμενία, δεν ξέρω. Πάμε παρακάτω. Ολλανδία. Greece, 0 points. Ok. Σλοβενία. Περίμενα να δώσουν κάτι, αλλά δώσαν 0 points και πάλι στην Ελλάδα. Και στην Ιταλία έδωσαν το 12. 12, Ιταλία, Σλοβενία. Δεν μου έρχεται κάτι. Ίσως ψήφισαν η κριτική τους επιτροπή καθαρά για το τραγούδι. Αρμενία. Εδώ, μα το Θεό, όταν είδα το 0, το ανύπαρκτο point που έδωσαν στην Ελλάδα, το οποίο τραγούδι μιλά για μία γενοκτονία. Τη γενοκτονία των ποντίων συγκεκριμένα. Και η Αρμενία που πέρασαν τόσα και τόσα έδωσαν 0 στην Ελλάδα, που μιλά για ένα τραγούδι που τους αφορά άμεσα. Όταν εκεί εγώ δεν το περίμενα. Όταν είδατε ότι έδωσαν 0 βαθμό στην Ελλάδα, λέω εγώ περίμενα εντάξει, να μην πω 12, αλλά έναν 8 τουλάχιστον, επειδή τους αρέσει στους Αρμένιους να λένε είμαστε αδέρφια με τους Έλληνες, ξέρω εγώ, αλλά στη Eurovision. Επειδή, εντάξει, θα μου πείτε το point της Eurovision είναι ότι δεν ψηφίζουμε πολιτικά, αλλά αφού όλες οι άλλες οι χώρες ψηφίζουν πολιτικά, γιατί να μην το εκμεταλλευτούμε τους 3 φίλους που έχουμε για να πιάσουμε κανέναν πόντο παραπάνω? Καταλαβαίνετε τι λέω? Ελπίζω να καταλαβαίνετε. Και η Αρμενία έδωσε 12 βαθμούς στη Γαλλία. Οκ. Δικαίωμα. Πάμε παρακάτω. Αλλά 0 στην Ελλάδα. Τέλος πάντων. Προχωράμε. Λουξεμβούργο. Greece, 0 points. Και Γαλλία, 12 points. Αναμενόμενο. Πάμε στο Σαν Μαρίνο. Και αυτό Greece, 0 points. Και το 12 το έδωσαν φυσικά στην Ιταλία, αφού είναι ουσιαστικά μπορείς να πεις Ιταλία at this point. Τώρα πάμε στο άλλο το controversial συμβάν. Ουκρανία. Greece, 0 points. Αν θα δούμε το πολιτικό κομμάτι της Eurovision, θα έπρεπε να μας δώσουν κάτι. Επειδή η Ελλάδα σαν χώρα, εντάξει, δεν ξέρω αν ο κόσμος το στηρίζει, αλλά η κυβέρνηση της Ελλάδας στήριξε πάρα πολύ την Ουκρανία στον πόλεμο. Έστειλαν και τα όπλα τους και τα χρήματα τους, αλλά η Ουκρανία φαίνεται δεν το εκτίμησε ή δεν ξέρω τι νόμιζαν, αλλά δεν έδωσε τίποτε στην Ελλάδα. Που επίσης πάλι, ας πούμε, μιλά το ελληνικό τραγούδι για πόλεμο και δεν έδωσαν πόντου η επιτροπή. Και επίσης στα αστερώματα αντικειμενικά το τραγούδι είναι τραγούδι ξεκάθαρα επιτροπών. Εκεί πόνταρε, πιστεύω, η ελληνική αποστολή να πάρει τους περισσότερους πόντους. Και μου έκανε εντύπωση ότι τόσες χώρες έδωσαν 0, ούτε έναν πόντο. Η Ουκρανία έδωσε 10 πόντους στην Αγγλία, που πιστεύω δεν έπρεπε να πιάσει καθόλου πόντους η Αγγλία γενικά, και 12 πόντους στη Γερμανία. Η Νορβηγία έδωσε 0 points στην Ελλάδα και στην Αυστρία έδωσε 12. Θα μπορώ να ζήσω με αυτό. Πάμε στην Αυστρία. Έδωσε στην Ελλάδα και αυτή 0 points. Και στη Φινλανδία έδωσε το 12 της. Η Γαλλία έδωσε στην Ελλάδα 8
πόντους, που είναι φίλοι μας, υποτίθεται οι Γάλλοι. Κάνουν παρέα ο κύριος Μακρόν με τον κύριο Μητσοτάκη. Και η Γαλλία έδωσε το 12 της στην Αλβανία και το 7 στο Ισραήλ. Ιταλία. Περίμενα να μας δώσουν έστω και ένα ψυχουλάκι, αλλά όχι, μας έδωσαν 0 πόντους και οι Ιταλοί και έδωσαν το 12 στην Αγγλία. Από πού και ως πού δεν ξέρω, αλλά τι να πω. Πορτογαλία έδωσε 1 πόντο στην Ελλάδα μας, 1 πόντο, και στην Ιταλία το 12 της. Η Δανία έδωσε 0 στην Ελλάδα και το 12 στη Λατβία. Μετά έχουμε την Κροατία που έδωσε 4 πόντους στην Ελλάδα και στην Ιταλία το 12. Μετά έχουμε Λατβία που έδωσε 0 βαθμούς και αυτή στην Ελλάδα και Austria 12 points. Προχωράμε στην Ιρλανδία που έδωσε 3 πόντους στην Ελλάδα, μάνα μου ρε, και στην Αυστρία έδωσε 12. Πολωνία έδωσε 4 πόντους στην Ελλάδα και στην Ελβετία το 12 της. Τώρα το Μαυροβούνιο έκανε εντύπωση που μας έδωσε 1 από τα 4 δωδεκάρια. Στην Αλβανία έδωσε 10. Μπορώ να ζήσω με αυτό. Εντάξει, πήραμε 12. Η Ελλάδα έδωσε 3 πόντους στην Αρμενία. Έπρεπε να δώσουμε παραπάνω. Επίσης, επειδή η κοπέλα που έκανε το σκηνικό είναι Ελληνίδα, έδωσε η Ελλάδα 2 στην Αλβανία. Στη Γαλλία έδωσε το 12 και στο Ισραήλ έδωσε 1. Προχωράμε. Θα ξαναεπιστρέψω στο 1 που έδωσε η Ελλάδα στο Ισραήλ. Η Σερβία έδωσε στην Ελλάδα 6. Έπρεπε να δώσει παραπάνω, επειδή τάχα είμαστε φίλοι με τους Σέρβους. Λέω ξανά τον disclaimer ότι αυτό το βίντεο θα είναι παραπάνω τα πολιτικά πίσω από τη Eurovision, για να μην φωνάζετε «Α, δεν είναι πολιτική η Eurovision». Είναι πολιτική, μην είσαστε naive. Και η Σερβία έδωσε το 12 στη Γαλλία. Πάμε στη Τσεχία. Έδωσε 0 στην Ελλάδα, 10 στην Αγγλία και 12 στη Γερμανία. Μετά έχουμε το Ηνωμένο Βασίλειο. Έδωσε 1 στην Ελλάδα και 12 στη Λατβία. 1 μόνο στην Ελλάδα. Ισπανία, Ελλάδα 0. Περίμενα και η Ισπανία να μας δώσουν κάτι. Και στην Ελβετία 12. Φινλανδία, Ελλάδα 3 πόντους και στην Αυστρία 12. Αυστραλία 12 για Ελλάδα. Και έχω να πω ότι η κοπέλα που παρουσίαζε, αν δεν κάνω λάθος, είναι η Σίλια, που εκπροσώπησε πέρσι την Κύπρο. Να δικαιολογήσω το 12 της Αυστραλία. Η Αυστραλία έχει τεράστια διασπορά Ελλήνων. Μπορεί να είναι και κάτι εκατομμύρια εκεί. Οπότε βγάζει νόημα να μας έδωσαν το 12 τους. Γερμανία έδωσε 6 στην Ελλάδα και στην Αυστρία έδωσε το 12. 6, δεν το περίμενα από τη Γερμανία. Βέλγιο, Ελλάδα 0. Και στην Αυστρία έδωσε το 12. Τώρα έχουμε ενδιαφέρον. Αν δεν ήταν το Ισραήλ στο φετινό διαγωνισμό, νομίζω θα ήταν πολύ πιο ήρεμα τα νερά. Το Ισραήλ έδωσε στην Ελλάδα το 12 τους. Και εμείς δώσαμε στο Ισραήλ 1. Πολλοί θα μου πείτε, το Ισραήλ δεν θα έπρεπε καν να είναι στο φετινό διαγωνισμό. Αλλά είναι. Τι να κάνουμε. Δεν κάνω εγώ τους κανόνες. Απλά λέω ότι υποτίθεται ότι το Ισραήλ με την Ελλάδα, μιλώ πάντα πολιτικά, είναι αρκετά κοντά σαν χώρες. Και αφού οι βαθμολογίες anyway είναι πολιτικοποιημένες, πιστεύω έπρεπε να δώσουμε στο Ισραήλ λίγους παραπάνω πόντους. Μπορεί όχι 12, αλλά ούτε 1 πόντο. Επειδή μας έδωσαν 12. Και τώρα είμαστε κάπως, ίσως έπρεπε να δώσουμε παραπάνω. Επειδή η Ελλάδα, αν το σκεφτείτε, 3 χώρες έχουμε, άτε 4 που μας συμπαθούν στην Eurovision. Ποια είναι? Η Κύπρος, το Ισραήλ, η Αρμενία, αλλά φέτος μας έδωσε 0. Και ποιος άλλος, ξέρω εγώ, Σερβία, αλλά και αυτή δεν συγκινήθηκε φέτος. Το Μαυροβούνιο μας έδωσε 12, που δεν το περίμενα. Εμείς έχουμε πολύ λίγους φίλους, οπότε πρέπει να προσπαθήσουμε να διατηρούμε αυτές τις σχέσεις, τις καλές που έχουμε με αυτές τις χώρες, για να μπορούμε να πάρουμε παραπάνω πόντους στη Eurovision και να παίρνουμε καλύτερες θέσεις. Ελπίζω το Ισραήλ να μας ξαναδώσει καλή βαθμολογία μετά από αυτό. Επειδή η Ελλάδα το κάνει αυτό. Πριν 2 χρόνια, νομίζω ήταν το 23, δεν θυμάμαι ακριβώς, η Ελλάδα έδωσε 4 πόντους στην Κύπρο, η κριτική της επιτροπή. Είναι άγραφος κανόνας. Ελλάδα, Κύπρος, πάντα δίνουν η μία της άλλης 12 πόντους. Τώρα η Ελλάδα, γιατί έδωσε 4, πρέπει να βοηθούμε ένας. Είμαστε μόνοι μας. Η Ευρώπη δεν μας στηρίζει, πρέπει να στηρίξουμε ένα στον άλλο. Προχωράμε στην Αλβανία. Έδωσε 6 πόντους στην Ελλάδα,
5 στο Ισραήλ και το 12 το έδωσε στη Γαλλία. Μετά πάμε στη Λιθουανία. Έδωσε στην Ελλάδα 0 και στη Λατβία 12. Μετά έχουμε την Ισλανδία που έδωσε 0 στην Ελλάδα και στην Σουηδία 12. Εντάξει, Ισλανδία, Ελλάδα θα μου πείτε δεν έχουμε και κάποια ιδιαίτερη σχέση, οπότε δικαιολογώ το 0. Γεωργία έδωσε 5 στην Ελλάδα και 12 στην Ιταλία. Δεν είμαι σίγουρη ποιες είναι οι σχέσεις Γεωργίας-Ελλάδας, πολιτικά πάντα μιλώντας. Γι' αυτό δεν έχω κάτι άλλο να πω εδώ. Και προχωράω στην Εστονία που έδωσε 0 στην Ελλάδα, 5 στην Ελβετία. Και η Ελβετία έδωσε 0 στην Ελλάδα και 12 στην Ιταλία. Και για τελευταία άφησα την Κύπρο, η οποία Κύπρος έδωσε 5 στο Ισραήλ και το 12 στην Ελλάδα. Ο κύριος που παρουσιάζει πάντα τη βαθμολογία είναι εκεί, έχει... Από τότε που θυμάμαι τη Eurovision, θυμάμαι αυτόν τον κύριο να δίνει τις βαθμολογίες. Δεν θυμάμαι το όνομα του, νομίζω το λένε Λουκά, δεν είμαι σίγουρη, αλλά είμαι σίγουρη ότι τον ξέρετε φατσίγος τον κύριο, πάντα δίνει τις βαθμολογίες. Και φέτος είχε πλάκα επειδή η Ελλάδα π.χ. όταν βγήκε, εμφανίστηκε για να δώσει τη βαθμολογία, είπε καλησπέρα, ξέρω εγώ, στα ελληνικά και έδωσε τη βαθμολογία της. Κύριος Λουκάς έδωσε τη βαθμολογία, αλλά δεν είπε ούτε και μία λέξη στα ελληνικά. Είπε καλησπέρα στα ιταλικά, στα γαλλικά και σε οτιδήποτε άλλη γλώσσα ήξερε εκτός από τα ελληνικά και έδωσε το 12 του 12 points του Γκρες και έκανε και καρδούλα. Θα είχε πολύ πλάκα αυτό. Ούτε λέξη στα ελληνικά, αλλά οκ. Αυτή ήταν η βαθμολογία που έδωσαν οι κριτές της κάθε χώρας. Θέλω να σχολιάσω επίσης έτσι στα γρήγορα το τι ψήφισε το ελληνικό κοινό. Όχι όλη αυτή η βαθμή, ήταν το τι έδωσαν οι κριτικές επιτροπές. Τώρα θα πω τι ψήφισε η Ελλάδα, ο κόσμος. 1 στην Σουηδία, 2 στην Αρμενία ο κόσμος, 3 στη Γερμανία, 4 στην Νορβηγία, 5 στη Γαλλία, 6 Ολλανδία, 7 στο Ισραήλ, 8 στην Εσθονία, 10 Αυστρία και το 12 στην Αλβανία. Δικαιολογημένα γιατί στην Ελλάδα έχει πάρα πολλούς Αλβανούς, οπότε λογικά όλοι οι Αλβανοί ψήφισαν την Αλβανία, αλλά μπορεί και όχι, μπορεί να έχει και Έλληνες που ψήφισαν την Αλβανία. Απλά πιθανό σενάριο και η διασπορά των Αλβανών να ψήφισε την Αλβανία. Και εγώ αν ήμουν στη θέση τους το ίδιο πράγμα θα έκανα. Χθες στο μεγάλο τελικό της Eurovision έκανε 85% τηλεθέαση στην ΕΡΤ. Που σημαίνει ότι 8 στις 10 τηλεοράσεις που ήταν ανοιχτές εκείνη την ώρα έβλεπαν Eurovision. Τεράστιο ποσοστό. Πήρε πάρα πολύ τηλεθέαση. Και γιατί μου έκανε εντύπωση αυτό. Επειδή ο μέσος Έλληνας κράζει τη Eurovision, αλλά όταν έρχεται η ώρα του μεγάλου τελικού, καθυλωμένος μπροστά στην τηλεόραση να δει τη Eurovision. Ειδικά τα κανάλια, κάποια συγκεκριμένα πρόσωπα κράζουν την Eurovision μέχρι που φτάσει η χώρα μας και πάρει καλή θέση. Σε αυτή την περίπτωση η Κλαβδία που πήρε την 6η θέση και ύστερα όλα τα κανάλια ξαφνικά θυμούνται ότι Eurovision και είναι τέλειο το τραγούδι. Θα πω για ένα συγκεκριμένο παραδείγμα για τα πρωινά κανάλια. Ο κύριος Λιάκας που μίλησε για ότι ο βράχος που χρησιμοποίησε η Ελλάδα σαν το prop της στη σκηνή έμοιαζε με περιτώματα σκύλου. Πιστεύω ότι από τη στιγμή που βλέπεις ότι η ελληνική αποστολή προσπαθεί πολύ να κάνει ένα καλό show, δεν είδε καν το τελικό αποτέλεσμα και βγαίνει στην τηλεόραση και λέει αυτά τα πράγματα. Και είπαν επίσης ότι η Ελλάδα θα πάρει τον πάτο του πάτου και ότι δεν θα πάμε καθόλου καλά στη Eurovision. Και τελικά ήρθαμε μέχρι. Αν θα πείτε κύριος Λιάγκας για όλα τα θέματα είναι αρνητικός, απλά πιστεύω ότι θα μπορούσε να το πει λίγο πιο κομψά και να ασκήσει κριτική που ίσως θα μπορούσε να βοηθήσει τη χώρα μας στη Eurovision και όχι απλά να λέει κακά πράγματα απλά για να τα πει. Και εγώ όταν είδα τη σκηνική παρουσία της Ελλάδας μέσω από φωτογραφίες και ένα μικρό βίντεο περίπου 15-20 δευτερόλεπτα που δημοσιεύτηκε, με προβλημάτισε και εμένα η σκηνική παρουσίαση. Ευτυχώς το τελικό αποτέλεσμα ήταν εξαιρετικό κατ' εμέ. Ο καθένας έχει την άποψή του και τη γνώμη του. Μπορεί να με άρεσε σε άλλους, αλλά εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ και νιώθα πολύ περήφανη για το σκηνικό που παρουσιάσαμε και γενικά για το τραγούδι και το μήνυμα που στέλνει. Τώρα θα μπω στο θέμα του Ισραήλ. Άκουσα από πολλούς δηλαδή ότι το Ισραήλ επένδυσε πάρα πολλά χρήματα για marketing για να πάει
καλά το Ισραήλ στη Eurovision. Τι θέλω να πω με αυτό? Πλήρωναν το YouTube για να εμφανίζει την τραγουδίστρια, να λέει του κόσμου να την ψηφίσει σε διαφημίσεις του YouTube την ώρα που προβάλλεται ο μεγάλος τελικός. Δεν μπορώ να φανταστώ πόσα χρήματα επένδυσε το Ισραήλ για να κάνει αυτό το πράγμα, αλλά έχουν το χρήμα, θα μου πείτε. Και λένε πολλοί ότι αυτό δεν είναι δίκαιο και δεν έπρεπε να επιτρέπεται από την EBU. Τώρα, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν έπρεπε να γίνει αυτό το μεγάλο το marketing. Επειδή και να κέρδισε το Ισραήλ, πού ήταν να γίνει η Eurovision? Στο Ισραήλ, αφού υποτίθεται έχουν πόλεμο. Πού ήταν να γίνει? Ενώ αν γινόταν, θα πήγαινε ο κόσμος να τη δει. Δεν θα φοβόταν να πάει να τη δει. Και λένε πολλοί ότι ίσως έγινε πολιτική επένδυση από τη χώρα για να βγει δεύτερο το Ισραήλ. Ότι δεν και καλά η κυβέρνηση του Ισραήλ πλήρωσε την Eurovision, ίσως να της έβαλε και ψεύτικους πόντους για να βγει δεύτερη. Τώρα αυτό είναι μεγάλη συζήτηση. Εγώ δεν ξέρω, δεν έχω άποψη σε αυτό. Θέλω να μπορείτε να σχηματίσετε τη δική σας άποψη. Εγώ απλά λέω τα γεγονότα. Το τρίτο θέμα που έχει να κάνει, έτσι είναι λίγο spicy και έχει να κάνει με το τραγούδι της Ελλάδας, είναι ότι το τραγούδι αυτό μιλά ξεκάθαρα για γενοκτονία και συγκεκριμένα για τη γενοκτονία των Ποντί. Υπάρχει μια κριτική προς τα κανάλια από πολλούς που ακούω, από πολύ κόσμο, που λέει ότι τα κανάλια δεν μίλησαν περί τίνος πρόκειται το τραγούδι. Π.χ. όταν πήγαιναν τα κανάλια να κάνουν συνέντευξη στη γιαγιά της Κλαβδίας και στην οικογένειά της, τα κανάλια όλα ρωτούσαν π.χ. το τι φοράει η Κλαβδία, το φόρεμα, τα μαγιά, το make-up, επιφανειακά πράγματα. Και κανείς δεν αναφέρεται στο γεγονός ότι το τραγούδι μιλά για αυτό το πράγμα. Που υπάρχουν φήμες ότι τα κανάλια απέφευγαν να συζητήσουν αυτό το θέμα και μέναν μόνο στα επιφανειακά, γιατί υποτίθεται, αυτό είναι συνωμοσίες, ότι ίσως η Τουρκία έκανε παράπονο συγκεκριμένα στα κανάλια να μην μιλούν για αυτό το θέμα επειδή ενοχλεί την Τουρκία. Μεγάλο accusation, όλα αυτά είναι απλά φήμες. Μπορείτε να σχηματίσετε τη δική σας άποψη. Ίσως να ήταν καλά να μιλήσουν για αυτό το θέμα, αλλά ίσως να φοβούνται. Ίσως έχει μεγαλύτερο νόημα αυτό που συμβαίνει. Θα τελειώσω κάπου εδώ το βίντεο. Γενικά φέτος ήταν μια ενδιαφέρουσα Eurovision. Πιστεύω ήταν λιγότερο πολιτικοποιημένη από πέρσι, αλλά και αυτό πάλι είναι δική μου άποψη. Μπορεί κάποιοι από εσάς να νομίζετε το αντίθετο. Γενικά σαν οργάνωση ήταν αρκετά καλή. Απλά θα ήθελα επιτέλους να δω ίσως στη Eurovision και σε κάποια χώρα που δεν κερδίζει συχνά. Θα μου πείτε η Αυστρία είναι η τρίτη της νίκη, δεν κερδίσε πολλές φορές, αλλά να την βλέπαμε λίγο έτσι σε καμιά χώρα στα Βαλκάνια, στην πιο έτσι Μεσόγειο. Μακάρι να κερδίσουμε η Κύπρος ή η Ελλάδα. Αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό μας βίντεο. Κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι και αφήστε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια αν έχετε κάτι που ίσως αφήσα πίσω, κάτι που είδατε εσείς, κάτι που σας άρεσε, κάτι που θα θέλατε να μιλήσω εγώ για την επόμενη φορά. Και με αυτά θα σας αφήσω. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.